the verb I sit. Κάθομαι. Κάθομαι. I sit. Κάθομαι. Κάθομαι. You sit, singular. Κάθεσαι. Κάθεσαι. He, she, or it sits. Κάθεται. Κάθεται. We sit. Καθόμαστε. Καθόμαστε. You sit. Κάθεστε. Κάθεστε. They sit. Κάθονται. Κάθονται. Κάθομαι with personal pronouns. I sit. Εγώ κάθομαι. Εγώ κάθομαι. You sit, singular. Εσύ κάθεσαι. Εσύ κάθεσαι. He, she, or it sits. Αυτός κάθεται. Αυτός κάθεται. Αυτή κάθεται. Αυτή κάθεται. Αυτό κάθεται. Αυτό κάθεται. We sit. Εμείς καθόμαστε. Εμείς καθόμαστε. You sit, plural form. Εσείς κάθεστε. Εσείς κάθεστε. They sit. Αυτοί κάθονται. Αυτοί κάθονται. Αυτές κάθονται. Αυτές κάθονται. Αυτά κάθονται. Αυτά κάθονται. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.